Ο Ρωταριανός Όμιλος Κηφισιά Καστρί διοργάνωσε την Κυριακή 19 Μαΐου επίδειξη μόδας με τη σχεδιάστρια μόδας Φρίνη Γιαννούλη υπό την αιγίδα του Δήμου Κηφισιάς. Μέγας υποστηρικτής της εκδήλωσης, Μάνταλος Plastic Surgery. Στόχος της εκδήλωσης, η ενίσχυση της παιδικής βιβλιοθήκης Search του Δήμου Κηφισιάς. Επίδειξη μόδας από την κοσμοπολίτικη Σμύρνη στην Ελλάδα του σήμερα. Καλή συνέχεια σε όλους. Και είναι διεύθυνση αντελώ από τον κάθε άνθρωπο ξεχωριστά. Κάθε ρούχο έχει τη δικιά του ιστορία, είναι στο συγκεκριμένο σώμα, με την ιδιαιτερότητα του χαρακτήρα και καλά είναι να επιλέγουμε ρούχα τα οποία πραγματικά μπορούμε να υποστηρίξουμε. Θα πω πόσο ανάγκη είναι για έναν καλλιτέχνη η αμεσότητα με τον πελάτη, με τον άνθρωπο. Θέλησα μέσα στον COVID να κάνω μια συλλογή. Δεν τα κατάφερα, πραγματικά. Είχα περιόριστο χρόνο, αλλά δεν είχα τον άνθρωπο δίπλα. Στην Κρήτη λένε, γυναίκα που είναι όμορφη έχει μεγάλη ευθύνη. Να περπατάει χαμηλά με ταπεινοφροσύνη. Σημαντικά ονόματα από τον χώρο της μόδας αλλά και πολλοί υποστηρικτές συμμετείχαν προς ενίσχυση του σκοπού αυτού. Την επίδειξη άνοιξε η Γεωργία Σιακαβάρα. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης δημιουργήθηκε λαχιοφόρος με πλούσια δώρα, μεταξύ των οποίων ένα φόρεμα από τη συλλογή Haute Couture Fashion Designer FG Φρίνη Γιαννούλη, καθώς και ένας πίνακας, έργο της διεθνούς φήμης εικαστικού Βίκης Κολιπέτσα.